Καλησπέρα παιδιά. Safe από εκεί. Λούντα. Γεια. Και γεια. Μας ξέρετε από το test drive τα Limited το 2. Drift Λούντα ξανά εδώ και... Και πάλι και παίζει μπάσκετ με τον Γκάλι. Ναι, οκ. Κάναμε κι άλλα τέτοια βιντεάκια. Λέμε εμείς τώρα. Όχι, στο test drive έχουμε κάνει ακόμα ένα Δύο βιντεάκια έχουμε. Ένα μάλλον. Ένα, με δύο Subaru αν τα θυμάστε. Σαν κάτι WRC. Μπα, καμία σχέση. Αποφασίσαμε έτσι, μιας που ανακαλύψαμε το Shift, πως παίζει multiplayer με ένα προγραμματάκι. Αλλά δεν θα πω ποιο είναι το πρόγραμμα. Tangle. Το είπε ο Μίτσος. Ναι. Εμένα με λένε Αντώνη. Ναι. Όλο μπερδεύουμε και... Όχι μπερδεύουμε. Τον έξεχασες. Όχι. Τέλος πάντων. Έχουμε Subaru και R8. Laguna Seca και... εντάξει, οκ. Όπα. Αυτό δεν φάνηκε στο δικό παιχνίδι. Το παράκανε. Κάνουμε ένα σαν time attack, σχετικά όχι αυτό είναι race κάπου εδώ. Αλλά δεν το κάνουμε έτσι για να διαδομήσουμε και το shift, για να καταλάβουμε πως παίζει και shift. Το shift multiplayer. Είμαστε πολύ κομπλοί. Έχει τραβάσει ένα φορά το εργαλείο. Πέρα κίνηση. Εντάξει, μπλοκέ δεν έχει. Αλλά πηγαίνει καλά. Μόμο τιμόνια. Ζέντες BBS νομίζω. Body kit χειροποίητο, ειδικά για αγωνιστικό. Με roll cage και καθίσματα ρεκάρο νομίζω. Και πόσα άλογα έχει? Δεν θυμάμαι, δεν το έχω περάσει από την αμμέτρηση. Βαγιόμουν, άρα ήταν και κλειστά και όλες Κυριακή όταν το έφτιαξα. Με συγχωρείς, Σάββατο. Όταν το έφτιαξα είπα, δεν είπα ότι σήμερα είναι Κυριακή. Όταν. Εγώ θα ένα R8 που δεν ξέρω πόσα άλογα έχει γιατί το πήρα έτοιμο και μόλις τώρα βγήκα από τον δρόμο και τώρα τερματίζουμε. Και ναι, θα δείτε και άλλα βιντεάκια όμως στη συνέχεια. Αυτό το κάναμε για να δείτε πως παίζει multiplayer. Λίγο file βέβαια. Fail. Όχι file. Κάτι Fail. ξέρω. File. Fail. Fail, εντάξει. Κάντε vote, fail ή fail. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Κάντε subscribers, Drift Luda, γιατί θα δείτε και άλλα βιντεάκια. Εμένα με κάνω subscriber, καλά εντάξει, θα σας φτιάξω εγώ, θα σας φτιάξω. Shape 64 Shifter στο YouTube. Γιατί λες τα κάνω. Μόλις τώρα, ναι παιδιά, το είδατε, λέει εμένα γιατί δεν με κάνετε subscriber, είπατε. Ναι, οκ. Τέλος πάντων, αυτά από εμάς. Ποιος εμάς, ποιοι είμαστε. Γιατί ποιοι είμαστε ρε. Τέλος πάντων, κάνει για άλλη μια φορά. Αυτά από εμένα. Το Drift Luda. Αυτά από μένα. Από το Safe. Το Drift Μίτσο. Το Drift Mitchell, ναι, τέλος πάντων. Γεια!